Πάμε στο θυσίο. Καλή επιτυχία. 3, 2, 1. Πάμε! Πέντε, 4, 3, 2, 1. Τέλος χρόνου. Στόλης Βοσκόπουλος. Φοβερός Στόλης Βοσκόπουλος. Το Χαϊδάρι είναι πανέτοιμο τώρα, είναι σε τρελά κέφια. Διότι αν βρουν τον επόμενο καλλιτέχνη, έχουν κερδίσει αυτή τη δοκιμασία. Είμαστε έτοιμοι? 3, 2, 1, πάμε! Βουγιουκλάκι. Ποια? Βουγιουκλάκι. Ναι. Μην τρέχει άδικα πάλι. Είναι σωστό! Μπράβο στο Χαϊδάρι! Γιάννη, ποιον παίκτη θα βάλεις μέσα? Τον Γιώργο! Πού είναι ο Γιώργος? Έλα τσουμώ! Γιώργος, μέσα γρήγορα στο πούλμαν. Έλα Γιώργο. Συγχαρητήρια στο Χαϊδάρι που κέρδισε αυτή τη δοκιμασία. Αμέσως μετά θα παίξουμε την Αφροπισίνα. Θέλω να μου πεις τι μπόνους θα βάλουμε μετά. 2. Μπόνους 2. Μπόνους 2. Αθηνά μου, νομίζω ότι πια εσύ... Δεν πειράζει, Δεν πειράζει, δεν μπορούμε να βάλουμε μπόνους. Περιμένω να δούμε τι θα γίνει στη συνέχεια. Τι γίνεται όμως εδώ? Γιατί με κοιτάς έτσι και χαμογελάς, Αλέξια? Για πες μου τι θα κάνουμε. Δεν θα βάλουμε μπόνους. Τι Δεν θα βάλουμε μπόνους. Δεν θα βάλεις μπόνους. Οκ, δεν βάζεις ούτε σε αυτή τη δοκιμασία μπόνους. Άρα το φυλάς Για το τέλος. για το τέλος, για το τελευταίο μας παιχνίδι. Αμέσως μετά θα γεμίσουμε αφρούς και θα δούμε ποια ομάδα θα έρθει ακόμα πιο κοντά στην πολυπόθητη νίκη εδώ στο Last Passenger. Είμαι ανάμεσα στο ζευγολατιό και το θυσίο και βλέπω αυτή τη στιγμή το σκορ πάνω από τα λεωφορεία. Το Χαϊδάρι θέλει 13 παίκτες, το ζευγολατιό 12 και το θυσίο 14. Θα παίξουμε αμέσως τώρα την Αφροπισίνα μας. Και να πω το Χαϊδάρι έχει ποντάρει μπόνους 2. Έτσι, μπράβο. Έλα, τα κορίτσια να μπουν μέσα και να γεμίσουμε την πισίνα με πολύ, πολύ αφρό.
εδώ είναι τα 3 δισκάκια. Ένα για την κάθε μία ομάδα. Βλέπετε τι ψάχνουμε. Τι θα μπει μέσα στην Αφροπισίνα. Προσέξτε όμως, διότι αυτά εδώ έχουν τη μασκότ πάνω. Έχουν το μπέτο, τη μασκότ του Last Passenger. Υπάρχουν όμως άλλα τα οποία δεν έχουν τη μασκότ. Αυτά, προσοχή, δεν πρέπει να τα μαζέψουμε. Τα κορίτσια ρίχνουν ήδη τα δισκάκια στην πισίνα. Παρακαλώ πολύ, ανακατέψτε τα καλύτερα. Έτσι. Έχουμε 2 γύρους από 1 λεπτό. Όποια ομάδα μαζέψει τα περισσότερα δισκάκια θα είναι και αυτή φυσικά που θα κερδίσει. Πάμε η πρώτη ομάδα να μπει μέσα γρήγορα. Να περάσει ο Ηρακλής, ο Θοδωρής και ο Δημήτρης. Πρόσεξε, όρθιος, μπράβο, ωραίος, είσαι αρχηγός. Να φορέσουμε τα γυαλιά μας. Ηρακλή, εσύ πλύντα λίγο σε παρακαλώ πολύ, κάπως τα γυαλιά σου καθάρισε τα κάπως εδώ στο νερό, έλα κοντά, μπράβο, εκεί, μπράβο. Και το πρόσωπό σας, εδώ στα νερά, όποιοι θέλετε. Μπράβο. Είμαστε έτοιμοι για να ξεκινήσουμε. 3, 2, 1, πάμε! Across the USA, then everybody be served like California. You see them wearing their baggies, Warachi sandals too, a bushy blonde hairdo, serving USA. You'll catch them surfing at Dell, Ventura County line, Santa Cruz and Trail. Έχουμε 20 δευτερόλεπτα. 20 δευτερόλεπτα. 10, 9, 8, 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Δημήτρη, ένα δισκάκι θα το βγάλεις έξω γιατί δεν άκουγες, ήταν τέλος χρόνου, ξαναβάλ' το μέσα, ένα δισκάκι. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Βγαίνετε από την πισίνα για να συνεχίσουμε με τα κορίτσια μας. Η Βικτόρια, η Μαρίνα και η Σοφία. Όταν νιώσετε ότι είστε έτοιμες, μου λέτε και ξεκινάμε. Κορίτσια, είμαστε έτοιμες. 3, 2, 1, ορμάμε! Δευτερόλεπτα. 10, 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Πάρα πολλά δισκάκια και πράσινα και κόκκινα και μπλε. Μία όμως είναι η ομάδα η οποία έχει μαζέψει τα περισσότερα. Ποια είναι αυτή?
Θα το μάθουμε αμέσως μετά.